ένα τραγούδι που το χορεύουν όλα τα παιδιά. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, το άκουσα προχθές στο αυτοκίνητο της κουμπάρας μου, της Νατάσης Θοδωρίδου, που πηγαίναμε στα Mickey Mouse on Ice, πώς λεγότανε. Μάλιστα. Και έβλεπα τα παιδιά από πίσω. Ζουρλισμός. Ουρλιάζανε, χορεύαν, τραγουδάγανε. Εγώ αυτό το έχω ακούσει σε διαφήμιση. Δεν ήξερα όμως αν είναι το τραγούδι της εταιρείας των Αλλαντικών. Σήμερα έμαθα ότι δεν είναι το τραγούδι της εταιρείας των Αλλαντικών. Είναι ένα τραγούδι που έχει κάνει τεράστια επιτυχία στο εξωτερικό. Χωρίς να συνδέεται με αλλαντικά, φαντάζομαι. Σαν τραγούδι μόνο του. Είναι το παγκόσμιο τραγούδι. Είναι ο ύμνος των Αλλαντικών σε όλες τις χώρες. Και τώρα και στην Ελλάδα λένε. Είναι ο ύμνος. Εγώ όμως έτσι το είπα τώρα πριν από λίγο. Λέω, ήρθε το τραγουδάκι του της εταιρείας που δεν θέλω να πω το όνομα γιατί είναι διαφημιστικό. Ήρθε. Ρε, χαμός γίνεται με το τραγούδι. Πανικός, παιδί μου. Χορεύουν τα παιδάκια. Και σε ελπίσουμε να το ακούσει και η γελαλίγια, γιατί τι μου έχει σπάσει τα νεύρα με αυτό το τραγούδι. Δεν σταματάει να το λέει. Αλήθεια. Δεν το ακούμε από τις 8 μέχρι τις 5. Τώρα εξηγούνται πολλά. Πείτε μου λίγο, Gummy Bear λέγεται ο δίσκος, λέγεται το πρόσωπο που έχουμε σήμερα κοντά μας να μας πει το θα είμαι καλό παιδί. Τι να σου πούμε, Για να δούμε λίγο. Καταρχήν, αυτό το πολύ ωραίο, πώς να το πω, κινούμενο σχέδιο. Τέλειο το κινούμενο σχέδιο. Το καρτούν. Ας πούμε τι ράτσα είναι. Δηλαδή το βλέπω και δεν έχω καταλάβει. Τι είσαι. Τι είσαι. Είσαι πράσινο πράγμα, αλλά τι είσαι. Στρουμφάκι δεν είσαι. Α, ναι, το κάνω κι εγώ αυτό. Για ξαναγύρνα. Έλα, όχι έτσι παιδί μου. Έτσι. Έτσι. Τι είσαι εσύ ρε παιδί μου, δεν μας είπανε, ξέρει κανείς. Αρκουδάκι, παιδί μου. Ρε παιδιά, έτσι είναι τα αρκούδια. Ναι, τα πράσινα, ναι. Ότι το χρώμα δεν σε ενοχλεί, η φάτσα σε ενοχλεί. Αρκούδι με 2 δόντια. Όχι, όχι, δεν είναι αρκούδι και δεν μπορεί να είναι πράσινο και με στρογγυλά μάτια. Βέβαια πρέπει να πω ότι η συμπνέκης μου είπε η αρκούδα είναι έτοιμη. Αχ, Χριστέ μου, τι ώρα είναι. Είναι ώρα για να τραγουδήσουμε, ναι. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι, εσύ το είπες σε 30 γλώσσες. Εσύ, σιγά σιγά. Εσύ το είπες σε 30 γλώσσες. Μπορείς να μου πεις ορισμένες από αυτές τις γλώσσες. Δεν μιλάει. Όπως κατάλαβες, είναι πράσινο, μουγκό και κουτσοδόντικο. Είναι μια ιδιαιτερότητα του ζώου, ρε παιδί μου. Μετά τις διαφημίσεις που θα έρθει να μας πει το τραγούδι που όλοι το ξέρετε, τραγουδίστε το λίγο ρε παιδιά έτσι. Θα με... Μην πείτε τη φίρμα, θα τρελαθώ έτσι και πείτε το όνομα. Στα αγγλικά το θέλεις? Όχι, στα ελληνικά. Δεν γίνεται αν δεν πεις τη φίρμα, γιατί πω εκεί έτσι, ρε κοροϊδεύει. Έχει κάτι μπιπ. Έλα, θα το πούμε μέχρι που το Μπιπ κόψουμε, είναι, ρε παιδιά. Ελένη. Έλα, πάμε. Έλα ρε, εσύ, δώσε λίγο την νότα. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής. Αρκεί αυτό. Μπιπ. Αρκεί μπιπ. Να είναι Αρκεί το μπιπ. παριζάκι μέχρι εκεί, παρακάτω δεν πάει. Εσύ θα το πεις με παριζάκι ή χωρίς παριζάκι? Χωρίς παριζάκι. Και τι θα βάλεις στο παριζάκι, παιδάκι? Τι? Ελένη, τι το ρωτάς το ζωάκι? Καρπουζάκι. Τι είπες? Λόγια. Πολυλογής όμως και δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Να πούμε το θα είμαι καλό παιδί, αφιερωμένο σε όλα τα παιδάκια. Ναι. Πώς? Αυτό που φοράς είναι σοβρακάκι. Ναι, μην κρίνεις το αρκουδάκι από το εσώρουχό του. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να χορέψουμε και να τραγουδήσουμε? Είσαι? Για δείχτω μας, βάλτε τη μουσική του να μας πει το είμαι καλό παιδί. Θα είμαι καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα και εσύ μπορείς να γίνεις χορευτής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα να χορέψεις για να γυμναστείς, κούνα, ενθουσιαστείς. Πάντα πρώτος στο σχολείο, αγκαλιά με ένα βιβλίο, στο χώρο κινητήριο ανήμερο. Μη μου κάνεις το παγόνι, χόρεψε και στο σαλόνι, άκου παίζω και τρομπόνι, χόρεψε. Θα είμαι καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα και εσύ μπορείς να γίνεις χορευτής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα να χορέψεις για να γυμναστείς, κούνα, ενθουσιαστείς. Κοιτάξτε πως κουνιέμαι αυτό
τρέξει. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Βάζω όλα τα γκολ, ακούω ροκ και ρολ, αρκεί να βλέπω να κουνάτε όλα τα κασκόλ. Πες και εσύ σαν τον τρελό χορό, δεν υπάρχει, δεν μπορώ. Μόνο κάνε ό,τι κάνω και εγώ, όλοι μαζί με ελάτε στο ρυθμό. Κοίτα πως χορεύω, κοίτα πως χορεύω, κοίτα πως χορεύω, όλες τις να κι εγώ. Κοίτα πως χορεύω, κοίτα πως χορεύω, κοίτα πως χορεύω, όλες τις να κι εγώ. Έλα να χορέψεις για να γυμναστείς, κούνα, ενθουσιαστής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Στο γήπεδο νωρίς, παντού πρωταθλητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Μ' αρέσει το hip hop, ποτέ δεν λέω stop, μπορώ να τραγουδήσω άμα θέλετε καιρό. Στο γήπεδο νωρίς, παντού πρωταθλητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Χόρεψε, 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 χόρεψε. Μπράβο! Πολύ ωραίο το κομμάτι σου και πραγματικά η χορογραφία δεν ξέρω ποιος την ετοίμασε, ήταν καταπληκτική. Έσκασες. Κάνει λίγο ζέστη εδώ μέσα, να λέγεται αυτό. Τόσα φώτα, τι έτσι βγαίνουμε λαμπεροί. Λοιπόν, το CD με το κομμάτι αυτό, το Είμαι καλό παιδί, θα είμαι καλό παιδί. Και επίσης άλλα δύο κομμάτια τα οποία. Βάλε μας λίγο να ακούσουμε, ρε Δημήτρη. Ποια είναι τα άλλα δύο κομμάτια που μας τα έχουν φέρει? Το τραγούδι Τρελοχαβανέζος και το Μη και Μη. Δηλαδή τρία κομμάτια μαζί μέσα σε ένα CD που θα κυκλοφορήσει αυτήν την Πέμπτη μαζί με τον τηλεθεατή. Πολύ ωραία. Χαμός. Σε 30 γλώσσες. Λοιπόν, έλα να σε πάω σιγά σιγά λίγο προς τα έξω. Εδώ. Ό,τι σου λέω θα κάνεις. Δεν ξέρω αν μιλάς τη γλώσσα μου. Παύση. Σκαλί. Σκαλί, έτσι. Ευθεία. Εδώ δροσίζει λίγο. Δεν έχει φώτα. Ευθεία. Στρίβεις αριστερά. Σε παραδίδω στο νεαρό. Και στον άλλο νεαρό. Και να σου πω κάτι, μην φύγεις. Άλλη μια φορά θέλω να μου το ξαναπείς προς το τέλος της εκπομπής. Περίμενε, όχι τώρα, καλέ να φύγω. Περιμένετε. Εδώ. Πολύ ωραία.